Θέλω να ακούσετε όμως κάτι ωραίο, κάτι σημαντικό. Μιας και η Ελένη Πιμενίδου με την εκπομπή της Ζω Καλύτερα φιλοξενεί τον κύριο Πετούση Σταμάτιο, γυναικολόγο χειρουργό με ευτήρα, εξειδικευμένο στην γυναικολογική ογκολογία, συνεργάτη της Euromedica, Γενική Κλινική Θεσσαλονίκης. Ακούστε λοιπόν τι είπε ο κύριος Πετούσης στην Ελένη Πιμενίδου και στην εκπομπή Ζω Καλύτερα. Σήμερα και καλό Σαββατοκύριακο από την εκπομπή Ζω Καλύτερα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που μπορεί να ακούγεται ότι αφορά τις γυναίκες, αλλά δεν αφορά εκείνες μόνον. Αφορά τους πάντες και όλους όσους τις αγαπούν και ξέρουν και θέλουν να τις φροντίζουν. Γι' αυτό στην παρέα μας είναι ο κύριος Σταμάτιος Πετούσης, γυναικολόγος χειρουργός με ευτήρας, εξειδικευμένος στην γυναικολογική ογκολογία, συνεργάτης Euromedica, Γενική Κλινική Θεσσαλονίκης, διδάκτορας ιατρικής σχολής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Κύριε Πετούση, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα, καλημέρα κυρία Πιμενίδου, καλημέρα στους ακροατές σας και ευχαριστώ θερμά για την τιμητική αυτή πρόσκληση και τον σημερινό διάλογο που θα έχουμε και θα ήθελα να σας συγχαρώ πραγματικά και εσάς προσωπικά και το σταθμό για την ευκαιρία που δίνετε να αναδείξουμε σημαντικά ζητήματα που δεν αφορούν μόνο τη γυναίκα όπως είπατε, αλλά αφορούν ολόκληρο το οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον γύρω της, οπότε ευχαριστώ θερμά για άλλη μια φορά για την τιμή της πρόσκλησης. Έτσι είναι, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Θα μιλήσουμε για την ελάχιστα επεμβατική χειρουργική στην γυναικολογική ογκολογία. Ποιες περιπτώσεις αφορά και όταν λέμε γυναικολογική ογκολογία, σε τι αναφερόμαστε συγκεκριμένα? Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Πράγματι, εδώ υπάρχουν κάποιοι όροι, του οποίου είναι σημαντικό να του εξηγήσουμε τι εννοούμε τον όρο ελάχιστα επεμβατική χειρουργική και τι εννοούμε γυναικολογική ογκολογία. Καταρχήν, με τον όρο γυναικολογική ογκολογία αναφερόμαστε σε εκείνη την εξειδίκευση, σε εκείνο το φάσμα παθήσεων της γυναικολογίας που έχουν να κάνουν με το γυναικολογικό καρκίνο. Τον καρκίνο του ενδομητρίου, των οθικών, του τραχύλου. Μέσα στο φάσμα της γυναικολογικής ογκολογίας είναι και η ογκολογία μαστό. Εμείς όμως περισσότερο σήμερα θα μιλήσουμε για τις μορφές γυναικολογικού καρκίνου που αφορούν τη γυναικεία πίελο. Το ενδομήτριο, τη μήτρα δηλαδή, τον τράχυλο, την οθήκη. Εδώ λοιπόν τέθηκε το ερώτημα τι είναι η ελάχιστα επεμβατική χειρουργική από εσάς. Και ουσιαστικά όταν κάποιος ακούει ελάχιστα επεμβατική χειρουργική, αναφερόμαστε σε εκείνες τις χειρουργικές τεχνικές που αντικαθιστώντας τις παλιές ανοιχτές μεθόδους με τις μεγάλες τομές, προσπαθούν χρησιμοποιώντας μικρές τομές να επιτύχουν το ίδιο χειρουργικό αποτέλεσμα. Άρα μιλάμε για τη λαπαροσκοπική χειρουργική, μιλάμε για άλλες μορφές ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής όπως είναι η ενδοσκόπηση της ενδομητρικής χυλότητας, δηλαδή η στεροσκόπηση και φυσικά σιγά σιγά και τον ρόλο που καταλαμβάνει η ρομποτική χειρουργική. Και γιατί κάποιος, για να ολοκληρώσουμε έτσι αυτή τη μικρή εισαγωγή, πρέπει να μιλήσει και να ξέρει και τι πλεονέκτημα προσφέρει ελάχιστα επεμβατική χειρουργική, ελαττώνει το μετεχειρητικό πόνο, την αιμορραγία, δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε την ίδια επέμβαση μέσω μικρότερων ουλών, έχουμε γρηγορότερη αποκατάσταση της κινητικότητας του εντέρου, η ασθενής παίρνει γρηγορότερα εξιτήριο και επανέρχεται στην εργασία, άρα δεν σημαίνει λιγότερο χειρουργείο, σημαίνει το ίδιο από πλευράς ριζικότητας χειρουργείο, με μείωση της νοσηρότητας και της βαρύτητας και άρα με καλύτερο αποτέλεσμα και γρηγορότερη επάνωδο και κινητοποίηση του ασθενούς. Λαπαροσκοπικά, έτσι όπως μας το εξηγήσατε με πολύ ωραία λεπτομέρεια, είναι δυνατή η αντιμετώπιση όλων των μορφών καρκίνου? Πράγματι. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση που πολλές φορές ερχόμαστε σε επαφή με τους ασθενείς οι οποίοι απορούν και λένε, θα το πω έτσι απλά γιατί πρέπει να τα λέμε απλά και κατανοητά για τον κόσμο, μα καλά γιατρέ, είναι δυνατόν ένα καρκίνο να τον αντιμετωπίσουμε λαπαροσκοπικά? Γιατί να μην πάμε ανοιχτά να κάνουμε καλή δουλειά και να καθαρίσουμε την νόσο? Καταρχήν η λαπαροσκοπική χειρουργική έχει συγκεκριμένες ενδείξεις εφαρμογής. Έχει ένδειξη απόλυτη σε ό,τι αφορά τον αρχικό σταδίο καρκίνο του ενδομητρίου. Θα πω ενδεικτικά ότι η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Γυναικολογικής Ογκολογίας, ένα από τα κριτήρια αριστείας που θέτει για την πιστοποίηση των γιατρών στη γυναικολογική ογκολογία, είναι να μπορούν να χειρουργούν πάνω από 70% των περιστατικών καρκίνου του ενδομητρίου λαπαροσκοπικά. Άρα είναι η νούμερο 1 σύσταση για την αντιμετώπιση του καρκίνου του ενδομητρίου. Σε ό,τι αφορά τον καρκίνο της οθήκης, σαφώς ο προχωρημένος καρκίνος της οθήκης που έχει εξαπλωθεί σε όλη την κοιλιά
έχει πλήρη αντένδειξη και δεν μπορεί να χειρουργηθεί λαπαροσκοπικά. Όμως ο αρχόμενος καρκίνος της οθήκης, εκεί που έχουμε μια ύποπτη μάζα που μπορεί να είναι ακόμα και πιο προχωρημένου σταδίου, αλλά φαίνεται να είναι αρχικού σταδίου. Μπορεί πράγματι να αντιμετωπιστεί λαπαροσκοπικά, αρκεί φυσικά κάποιος να ακολουθήσει τα κατάλληλα χειρουργικά βήματα, να διαθέτει την ακατάλληλη εκπαίδευση και ναι, ακόμα και ο αρχόμενος καρκίνος της οθήκης μπορεί να αντιμετωπιστεί λαπαροσκοπικά. Τέλος, σε ό,τι αφορά τον καρκίνο του τραχύλου, εδώ τα τελευταία χρόνια υπήρξε μια διαφοροποίηση, παρότι παλαιότερα ήταν δυνατή η αντιμετώπιση του καρκίνου τραχύλου στα αρχικά στάδια λαπαροσκοπικά, εντούτοις με κάποια πρόσφατα αποτελέσματα φάνηκε ότι ίσως η ανοιχτή προσέγγιση σε ορισμένες περιπτώσεις να πλεονεκτεί. Γι' αυτό στην πράξη τον αρχόμενο καρκίνο του τραχύλου προτιμούμε να τον αντιμετωπίσουμε ανοιχτά. Βεβαίως εδώ είναι σε εξέλιξη ο ρόλος που μπορεί να έχει η ρομποτική χειρουργική, αλλά ακόμα και στο τράχυλο η λαπαροσκοπική χειρουργική μπορεί να έχει ένδειξη στο να καταλάβουμε μέσω της λαπαροσκοπικής προσέγγισης το στάδιο των λεμφαδένων και να καταλάβουμε ποια πρέπει να είναι η περαιτέρω αντιμετώπιση την οποία έχει ο ασθενής. Άρα για να απαντήσω, ναι, σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις καρκίνου γυναικολογικού έχει θέση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί με κατάλληλες αρχές και από κατάλληλα εκπαιδευμένους γιατρούς η λαπαροσκοπική χειρουργική. Τώρα, εσείς εφαρμόζετε και μια τεχνική πρωτοποριακή για την Βόρεια Ελλάδα. Θα μου επιτρέψετε να μην την πω, είναι δύσκολη η ονομασία της, δεν θα αποφύγω το Σαρδάμ. Θα μας την πείτε εσείς και θα μας την εξηγήσετε κιόλας. Βεβαίως. Αναφέρεστε λοιπόν στην τεχνική της όπιστο-περιτοναϊκής παραορτικής λεμφαδενεκτομής, η οποία πράγματι είχαμε την τύχη και την τιμή να είμαστε από τους πρώτους που την έχουν εφαρμόσει στη Βόρεια Ελλάδα. Τι είναι αυτή η προσέγγιση? Στα πλαίσια της αντιμετώπισης του αρχόμενου καρκίνου της οοθήκης ή του επιθετικού, όπως είπατε, αρχόμενου καρκίνου του ενδομητρίου, δηλαδή σε συγκεκριμένες πιο επιθετικές μορφές, είναι απαραίτητο να γίνει αυτό που λέμε παραορτική λεμφαδενεκτομή. Δηλαδή, τι να κάνουμε? Να πάμε να αφαιρέσουμε τους λεμφαδενές δίπλα από τα μεγάλα αγκία του οργανισμού, την αορτή και την κάτω κύλη φλέβα. Αυτή είναι μια επέμβαση με αυξημένο κίνδυνο νοσηρότητας και επιπλοκών, που είναι μια πολύ δύσκολη τεχνικά επέμβαση και η οποία στο παρελθόν απαιτούσε να γίνονται μεγάλες τομές. Υπάρχει λοιπόν η δυνατότητα μέσω της τεχνικής που είχα την τύχη να την γνωρίσω και να εκπαιδευτώ στη Γαλλία, από όπου και ξεκίνησε, να πάμε ουσιαστικά λαπαροσκοπικά με μικρές τομές πίσω από το περιτόνιο, που είναι μια μεμβράνη που καλύπτει τα κοιλιακά όργανα, άρα χωρίς να παρακολύουμε το έντερο, και να πραγματοποιήσουμε με λεπτές κινήσεις την αφαίρεση όλων των λεμφαδένων δίπλα σε αυτά τα μεγάλα αγκία λαπαροσκοπικά. Οπότε με τον τρόπο αυτό μειώνουμε την νοσηρότητα, επιτυχάνουμε το ίδιο χειρουργικό αποτέλεσμα και έχουμε την σταδιοποίηση και τη θεραπευτική αντιμετώπιση την οποία θέλουμε. Υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί για τις μεθόδους αυτές ή ενδεχομένως κάποιοι κίνδυνοι? Καταρχήν, πολύ βασικό και είναι πολύ σωστό το ερώτημά σας είναι ότι όλα τα περιστατικά δεν είναι τα ίδια. Άρα θα πρέπει σε κάθε περιστατικό καταρχήν να εξατομικεύουμε, να λαμβάνουμε υπόψη τις παραμέτρους, είτε αυτές αφορούν τους παράγοντες κινδύνου του ασθενούς, την παχυσαρκία, προβλήματα υγείας, τον χρόνο του χειρουργείου που θα απαιτηθεί, όπως επίσης να κάνουμε ένα ανάλογο χειρουργείο με αυτό που απαιτούν τα ιστολογικά και τα χαρακτηριστικά του καρκίνου. Στο πλαίσιο αυτό είναι σημαντικό και οι αποφάσεις πολλές φορές να παίρνονται δομημένα από ομάδα που αποτελεί το Ογκολογικό Συμβούλιο. Όμως θα έλεγα και θα μου επιτρέψετε να πω ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος που προκύπτει είναι πολλές φορές η χρήση μεθόδων αυτών από μη κατάλληλα εκπαιδευμένα και λιγότερο έμπειρα χέρια από αυτό που απαιτείται, οπότε η κακή χρήση εκτός ενδείξεων πράγματι μπορεί να προκαλέσει προβλήματα. Από την άλλη, αν κάποιος γιατρός έχει την γνώση, την εμπειρία, την πιστοποίηση, την εξειδίκευση και γνωρίζει να πραγματοποιεί αυτές τις επεμβάσεις λαπαροσκοπικά, τότε μόνο πλεονεκτήματα έχουν να προσφέρουν, γιατί πέρα από το ίδιο ογκολογικό αποτέλεσμα μπορούν να εγγυηθούν μια πολύ καλύτερη και ταχύτερη αποκατάσταση του ασθενούς. Και καταληκτικά να πω στο ερώτημα αυτό ότι μορφές καρκίνου που παλιά θεωρούνταν ανίατες, πλέον όχι απλά μπορούν να θεραπεύονται, αλλά αυτό να γίνεται με χρήση μεθόδων ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής, ελαχιστοποιώντας το χειρουργικό τραύμα και τις επιπλοκές. Άρα οι περιορισμοί και οι κίνδυνοι είναι με βάση τη φύση της νόσου εξατομικεύοντας και κυρίως η κακή χρήση εκτός ενδείξεων σε περιστατικά που δεν ενδείκνυται. Και πόσο σημαντικό είναι να έχεις απέναντί σου έναν γιατρό που σου τα εξηγεί τόσο απλά και κατανοητά, και γι' αυτό θα σας καλέσω να μας πείτε και δύο κουβέντες για την ρομποτική χειρουργική στην γυναικολογική ογκολογία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια και πράγματι αυτό θα μου επιτρέψετε 10 δευτερόλεπτα να το τονίσω. Έχουμε υποχρέωση απέναντι στον ασθενή που μας επισκέπτεται να αφιερώνουμε χρόνο, πολύ χρόνο, στο να εξηγούμε τα πλεονεκτήματα, τις ενδείξεις, τι κάνουμε και γιατί το κάνουμε. Έτσι κερδίζουμε την εμπιστοσύνη του
και έτσι είναι ήδη σαν να έχουμε ξεκινήσει το χειρουργείο ευοδοτικά για τον ίδιο πριν καν το ξεκινήσουμε. Είναι τεράστια σημασία και τονίζεται και στις κατευθύνσεις οδηγίες της αναλυτικής εξήγησης όλων των παραμέτρων στον ασθενή πριν μπούμε στη χειρουργική αίθουσα. Με ρωτήσατε για τη ρομποτική χειρουργική. Πράγματι, τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια τεράστια κουβέντα και για την χρήση της ρομποτικής χειρουργικής στη γυναικολογική ογκολογία. Η ρομποτική χειρουργική πράγματι γενικά παρουσιάζει κάποια πλεονεκτήματα. Όπως είναι η μεγαλύτερη άνεση στο χειρουργό, ο οποίος κάθεται και δεν χειρουργεί όρθιος, το γεγονός ότι μπορεί να πραγματοποιεί κίνηση σε 3 διαστάσεις, το γεγονός ότι ελαχιστοποιείται, αναιρείται ο φυσιολογικός τρόμος που μπορεί τα χέρια να έχουν, διότι δεν έρχεται σε άμεση επαφή το χέρι με το εργαλείο όπως τη λαπαροσκόπηση, αλλά είναι η κονσόλα που μεταδίδει το ερέθισμα στο ρομπότ το οποίο χειρουργεί μηχανικά. Άρα έχουμε ενδεχομένως και μεγαλύτερη ακρίβεια κινήσεων και φυσικά σε υπερπαχείς αρκούς ασθενείς, όπου εκεί συναντούν πολλές φορές τέτοια περιστατικά, μπορεί να έχει ένδειξη. Δεν έχει βρεθεί ακόμα ότι η ρομποτική χειρουργική παρουσιάζει πλεονεκτήματα ως προς την επιβίωση και ως προς το καλύτερο ογκολογικό αποτέλεσμα σε καμία μορφή γυναικολογικού καρκίνου. Πιθανά να υπάρχει κάποια μικρού βαθμού ευεργετική επίδραση στον τράχυλο. Παρά τα αυτά, αυτό είναι ακόμα από μελέτη. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει ένα αυξημένο κόστος που είναι ερωτηματικό να αντισταθμίζει το όφελος, αλλά αποτελεί καθήκον, θα έλεγα, του σύγχρονου γιατρού να προσφέρει το σύνολο των διαθέσιμων επιλογών και να βάζει σε εκείνες τις περιπτώσεις που ενδείκνυται και τον αυξανόμενο ρόλο της ρομποτικής χειρουργικής που πλέον αποτελεί μια πραγματικότητα και την οποία θα πρέπει όλοι να θέτουμε υπόψη και στη διάθεση του ασθενούς τον οποίον θα αντιμετωπίσουμε. Κύριε Πετούση, σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ και για άλλη μια φορά συγχαρητήρια και ευχαριστώ και εκ μέρους, θα έλεγα, των συναδέλφων που μας δίνετε την δυνατότητα μέσω από αυτήν την επικοινωνία να θέτουμε τη γνώση μας, τους προβληματισμούς μας και την πρωτοπορία που σιγά σιγά, και θα μου επιτρέψετε να πω, έχουμε ένα πολύ αξιόλογο ιατρικό δυναμικό στην πόλη μας και στην ειδικότητά μας και στις υπόλοιπες ειδικότητες. Άρα είναι σημαντικό να επικοινωνούμε την πρωτοπορία και με τον τρόπο αυτό να καταφέρουμε να κερδίζουμε και την εμπιστοσύνη των ασθενών μας, ώστε ουσιαστικά να τους προσφέρουμε υψηλού επίπεδου ποιότητα υπηρεσιών υγείας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Από την εκπομπή Ζω Καλύτερα, καλό Σαββατοκύριακο. Ήταν η Ελένη Επιμενίδου με την εκπομπή Ζω Καλύτερα και φιλοξένησε τον κύριο Σταμάτιο Πετούση, γυναικολόγο χειρουργό με ευτήρα εξειδικευμένο στη γυναικολογική ογκολογία, συνεργάτη της Euromedica Γενικής Κλινικής Θεσσαλονίκης. Τώρα, θα μου επιτρέψετε για 3 λεπτά για να πάω να συμπληρώσω το διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφω για να βγούμε οπωσδήποτε έξω να δούμε αν τυχόν βελτιώθηκε η κατάσταση στην Μουδανιών.